Γεια σας και κύριοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Στο σημερινό βίντεο, όπως διαβάσετε και βέβαια από τον τίτλο, θα σας δείξω πώς να γίνει κάποιος Ιταλός στρατιώτης περίοδο 1939-1940, δηλαδή αρχές με τέλη Ελληνοϊταλικού πολέμου. Αυτή όμως η στολή θα είναι χειμερινή, θα είναι για το χειμώνα. Χωρίς να τα πολυλογούμε, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, ξέρετε αυτό που κάνουμε εδώ πέρα. Τα βάζουμε όλα στο κρεβάτι να σας δείξω. Κάτι νέο που πήρα είναι οι γκέτες, βρετανικές γκέτες ή ελληνικές, μπορείτε να τις πείτε όπως θέλετε. Μοιάζουν πάρα πολύ με τις ελληνικές, οπότε απλά θα τις λέω ελληνικές γκέτες. Πήρα επίσης και ένα ιταλικό κράνος και έχω βάλει από κάτω, ναι, από μέσα δεν έχει εσωτερικό, μόνο έχει αυτό για να υποστηρίζει το κεφάλι μου. Αυτό είναι το πιο γνήσιο κράνος που έχω μέχρι τώρα, που εμφανίζει και αριθμούς, όπως βλέπετε εδώ 57, και έχει εδώ κάτω έναν άλλον αριθμό, και επίσης αυτά τα δίπλα εδώ είναι από το 1944, όπως βλέπετε εδώ. Οπότε είναι καλό κράνος ιταλικό από εκείνη την εποχή. Αυτό όμως δεν έχει δει πάρα πολλές μάχες, επειδή το χρησιμοποιούσαν αντάρτες Ιταλοί. Προχωράμε, έχουμε το παρτισού παλτό. Εντάξει, ναι, το κλασικό. Κανονικά τώρα αυτό είναι ελληνικό, δηλαδή το κάνω πως είναι ελληνικό. Έχω ένα μαύρο στο χωριό που θα πάω, οπότε θα χρησιμοποιήσω ένα μαύρο, όχι ένα τέτοιο. Εδώ το παντελόνι είναι έτσι γκρίζο, έτσι σκούρο γκρίζο, που είναι ιστορικά σωστό. Θα μπορούσατε να έχετε και πιο ανοιχτό, δηλαδή σαν αυτό, και θα ήταν επίσης σωστό, αλλά εντάξει, αυτό είναι πιο σωστό πάντως, να σας πω την αλήθεια. Αυτά είναι για μένα, αυτό για να το βάλω εδώ πέρα να μην χτυπάει το κεφάλι μου, και εντάξει, αυτά είναι για μένα, δεν χρειάζεται να τα έχετε αυτά. Και περνάμε εδώ πέρα, εδώ έχουμε ένα τσαντάκι που, άμα ξέρετε την Ιταλική στολή, οι Ιταλοί είχαν τα τσεπάκια για τις σφαίρες στην κοιλιά τους μπροστά, δεν τα είχαν στις άκρες όπως είχαν οι Έλληνες. Οπότε αυτό το προσπαθώ να κάνω τώρα με αυτό το τσαντάκι. Θα βάλω τυράντες επίσης, αλλά δεν υπάρχει πίσω, δηλαδή πίσω εδώ πέρα να κρέμεται, να γατζώνει και εδώ, επειδή δεν το είχαν αυτό οι Ιταλοί. Και επίσης, εντάξει, έχουμε το ξυφολόν και εδώ μαχαιράκι, ψωμοθήκη, ίδια με τον Ελλήνων. Γκέτες, όπως είπα, ή άμα είσαστε μεγαλύτερου βαθμού, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μπότες. Και για τα πόδια έχω εδώ τις αρβίλες μου, οπότε ωραία, αυτές είναι εκεί. Προχωράμε. Λοιπόν, επειδή πολύ σιγά μην έχετε τώρα ιταλικό κράνος, εδώ, άμα δεν έχετε αυτό ή ξέρω κάτι παρόμοιο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα τέτοιο εδώ, ένα καπελάκι τέτοιο. Αυτό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε επίσης και σαν γερμανικό, ένα τέτοιο, ή ένα δίκοχο καπέλο. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτό επειδή δεν έχω δίκοχο. Εδώ έχουμε το 48 κάπα. Λοιπόν, τώρα είναι 48. Έχω βγάλει το από πάνω, την κουκουλίτσα, και είναι εδώ. Άμα όμως ανοίξω εδώ το bolt, το κλίστρο, τότε γίνεται ιταλικό. Τόσο απλό, εντάξει. Υπάρχουν κάποια στοιχεία του CAR 98, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Κοιτάξτε, μπορείτε να έχετε και ένα CAR 98K ως Ιταλοί, επειδή οι Ιταλοί πήραν αρκετά από τους Γερμανούς όπλα κυρίως, οπότε αυτό είναι καλό, ή χρησιμοποίησαν όπλα από τους Γερμανούς ή από τον Πρώτο Παγκόσμιο, όπως οι Έλληνες με τους Βρετανούς ήταν η ίδια περίπτωση. Εδώ προσωπικά αντικείμενα, κάνα μια χειροβομβίδα εδώ. Εδώ είναι προσωπικά αντικείμενα, ρολόι και κουτί με τσιγάρα. Οπότε αυτά είναι όλα και όλα. Οπότε ας τα φορέσουμε. Λοιπόν, φόρεσα το παντελονάκι. Από κοντά, άμα το δείτε, φαίνεται πιο πολύ γκρίζο παρά μαύρο. Εδώ φαίνεται μαύρο στην κάμερα, αλλά είναι πιο γκρίζο, σας το υπόσχομαι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε επίσης και μπλε σκούρο, αλλά πολύ σκούρο, δηλαδή προς μαύρο, που θα ήταν ιστορικά σωστό, αλλά και αυτό ειδικά είναι ιστορικά σωστό. Αυτό εδώ. Οπότε τώρα θα βάλω το παρτισού παλτό. Λοιπόν, φόρεσα γι' αυτό
αυτό είναι σωστό να το φοράτε ας πούμε για χειμώνα, επειδή είχαν τέτοια. Αλλά εγώ θα φορέσω και σκουφάκι μόνο και μόνο για το εσωτερικό του κράνους, επειδή είδατε, θα το ξαναδείξω και τώρα, δεν έχει καλό εσωτερικό. Ναι, δεν έχει κάπου να υποστηρίξει το κεφάλι μου. Είναι μόνο αυτό και αυτό είναι μόνο για να μην χτυπάω στο μέταλλο. Ναι. Μάλλον θα πάρω και άλλο εσωτερικό στο μέλλον, αλλά τώρα κάνω αυτό. Λοιπόν, βάλαμε και αυτό και τώρα θα βάλουμε το παρτίσο παλτό. Λοιπόν, το βάλαμε και αυτό, τώρα το κουμπώσουμε. Λοιπόν, οπότε αυτό εδώ πέρα είναι το παρτισού παλτό. Το σκουφάκι θα το βγάλω όταν βάλω το καπέλο. Το σκουφάκι, όπως είπα, είναι μόνο για το κράνος, οπότε όταν βάλω το καπέλο δεν θα είναι για το κράνος. Οπότε συνεχίσουμε με τη ζώνη, τις τυράντες και όλα τα γάλα. Τώρα, αυτό εδώ είναι το τσαντάκι. Τι θα κάνω, θα το βάλω κανονικά έτσι, αλλά θα το περάσω εδώ, έτσι. Οπότε αυτό πρέπει να είναι εδώ, ναι. Οπότε τι θα το κάνω, θα το σφίξω. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Και με τις λοιπόν, βάλαμε αυτό μπροστά. Με το παλτό στάθηκε καλύτερα που το περίμενα αυτό, αλλά και πάλι θα βάλουμε τώρα το μαχαίρι ή ξυφολόγχη ή ό,τι στο μέση, εδώ. Οπότε έχουμε εδώ χέρι. Τώρα μπορούμε να βάλουμε τις τυράντες. Τις βάλουμε εδώ. Οπότε οι τυράντες κρατάνε προσπαθήσω να κάνω εδώ κάτι, επειδή ήταν κάπως περίεργα βαλμένες τυράντες των Ιταλών. Και μπορείτε να τις σφίξετε κιόλας, εγώ τις έχω εδώ. Έτσι. Πίσω αυτό τώρα αφήστε εδώ, δεν πειράζει, επειδή αυτό είναι, όπως είπα, πρόχειρο. Ναι. Έτσι κάπως πρέπει να είναι. Τυράντες. Εδώ είναι τυράντες. Και τώρα θα βάλουμε μια χειροβομβίδα. Λοιπόν, βάλαμε εδώ μια χειροβομβίδα. Τώρα έχουμε την ψωμοθήκη μας, το κράνος, το καπελάκι, τα προσωπικά αντικείμενα και τις γκέτες. Οπότε θα βάλω τώρα τα προσωπικά αντικείμενα. Σας δείξω πώς μπαίνουν. Λοιπόν,
Κανονικά πρέπει να έχει τα χαρτιά του μαζί, αλλά ας πούμε ότι τα έχω ήδη. Οπότε, ρολογάκι παίρνουμε, εδώ, το βάζουμε κανονικά. Εδώ. Και τα τσιγάρα θα βάλουμε σε εσωτερική τσέπη. Άμα την βρω θα είναι καλά κιόλας. Είναι λίγο σπαστικό το ρολόι μου αυτό. Λοιπόν, πήραμε και τα προσωπικά αντικείμενα. Τώρα θα βάλουμε την ψωμοθήκη. Οι Ιταλοί από ό,τι φαίνεται την είχαν έτσι. Οπότε και εμείς έτσι θα την βάλουμε. Και τώρα θα σας δείξω πώς μπαίνουν οι γκέτες και αρβίλες. Λοιπόν, τώρα είμαστε εδώ πέρα και θα βάλουμε τις αρβίλες. Τις βάζουμε εδώ. Σας δείξω, έχουμε αρχίσει κάλτσες τώρα. Σας δείξω πώς να βάζετε τις αρβίλες. Λοιπόν, αυτό που κάνω εγώ είναι να διπλώνω λίγο την κάλτσα, έτσι, να πάω κάτω το παντελόνι. Αυτό που κάνω να παίρνω ένα από εδώ, να το κάνω λίγο έτσι, εδώ, και να το πάω από πάνω, να το διπλώνω δηλαδή προς το άλλο, και ύστερα να το κρατάω εκεί και να ανεβάζω την κάλτσα. Οπότε το κάνουμε και στα άλλο πόδι αυτό. Ορίστε, έχουμε τώρα δύο κάλτσες, οπότε τώρα θα βάλουμε τις αρβίλες. Ωραία, τώρα που βάλαμε τις αρβίλες μας θα πάρουμε τις γκέτες. Αυτές εδώ οι γκέτες θα είναι σωστές. Οι σωστές γκέτες θα έπρεπε να είναι τέτοιο χρώμα εδώ. Αυτό το χρώμα. Έτσι γκρίζες προς μαύρες. Τέτοιες είχανε, αλλά δεν πειράζει τώρα, αφού δεν μπορούμε να πάρουμε όλες τις γκέτες στον κόσμο. Αυτή είναι η πρώτη γκέτα. Και αυτό το ρολόι θα το βγάλω, παιδιά. Ξέρετε πως βάζουμε τις γκέτες, τον κλασικό τρόπο, τις γυρίζουμε γύρω γύρω. Λοιπόν, τελειώσαμε τις γκέτες, τώρα πάμε στα άλλα, στο κράνος δηλαδή και στο ντουβάκι. Λοιπόν, τώρα που φορέσαμε και τις γκέτες, πάμε να φορέσουμε τα υπόλοιπα. Λοιπόν, έχουμε εδώ το καπελάκι, το οποίο θα το διπλώσουμε και θα το βάλουμε στην τσέπη μας.
Εδώ λοιπόν το καβελάκι. Λοιπόν, το ρολόι δεν θα το φορέσω. Δεν θα το φορέσω επειδή πέφτει συνεχώς, οπότε απλά θα το βάλω εδώ, δεν πειράζει. Και τώρα έχουμε το κράνος. Ποιο να το βάλουμε, έτσι, πάρουμε, πώς φαντάστηκε. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνω είναι να το ρυθμίσω λιγάκι επειδή είναι αρκετά στενό. Λοιπόν, ωραία. Να και το ιταλικό κράνος. Πήγε καλά νομίζω. Και τώρα θα πάρουμε το όπλο μας. Οπότε για να το πάρουμε πίσω. Ωραία λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Δεν εξήγησα πάρα πολλά για το κράνος. Το κράνος είναι Mi 33 ή Mi 36. Αυτό μάλλον παράχθηκε, δεν παράχθηκε το 1936. Κάπου εκεί είναι 1936-1937. Οπότε αυτά. Πριν συνεχίσουμε όμως κυρίες και κύριοι με το μονταζάκι, θέλω να σας ζητήσω να μου κάνετε μια εγγραφή, ένα like, αν σας αρέσει το βίντεό μου και βέβαια όπως είπα να κάνετε εγγραφή με καμπανάκι όπως ξέρετε, άμα θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο, επειδή έχω μπόλικα και έρχονται και άλλα τόσα. Like να μου κάνετε αν σας αρέσει το βίντεο φυσικά, δεν αναγκάζω κανένα, και να μου γράψετε στα σχόλια άλλες ιδέες για βίντεο που μπορώ να κάνω, μπορούν να γίνουν φυσικά. Και αυτό κυρίες και κύριοι, θα σας δω και βέβαια σε ένα άλλο βίντεο, οπότε από μένα, γεια σας.